Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλεσμένος στο militer.gr ο κύριος Νίκος Κοντζιάς, πρώην Υπουργός Εξωτερικών. Κύριε Υπουργέ, καλώς ήρθατε στο Militer. Έχουμε αυτό τον... Καλημέρα σε εσάς και στους... Καλημέρα σας. Τηλεθεατές μας, ας πούμε, στην εικόνα. Έχουμε έναν οριμαγδό πληροφόρησης, παραπληροφόρησης, αναλύσεων με ή χωρίς εισαγωγικά. Και μέσα σε όλο αυτό το κλίμα ήρθατε με ένα κείμενό σας να βάλετε 5 σημεία που έχουν να κάνουν με τα συμφέροντα της Ελλάδος σε αυτή την κρίση. Και ήταν πολύ συγκεκριμένα τα σημεία που βάλατε. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε την κουβέντα από αυτό, για να ξεκινήσουμε από το τι θα έπρεπε να είχε κάνει η Ελλάδα, τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα σε αυτή την πολύ σοβαρή κρίση του πολέμου Ρωσίας-Τουρκίας. Ποια είναι αυτά τα 5 σημεία που θέσατε? Καταρχάς να σας πω, επειδή όπως ξέρετε δίδασκα στα ελληνικά πανεπιστήμια 32 χρόνια εξωτερική πολιτική Ελλάδος αλλά και Ρωσίας, ναι. Και είμαι ένας άνθρωπος που έχω δουλέψει εντατικά, θέλω να σας πω ότι όταν ακολουθείς, και είναι λογικό οι άνθρωποι, μόνο το τι πληροφορίες παίρνεις, στο τέλος κάνεις μια επιλογή να ακούς ή τους μεν ή τους δε. Έξω και διαχωρισμοί μεγάλοι στο ελληνικό κοινό. Δηλαδή έχει γίνει ένα είδος ποδοσφαιροποίησης, συγγνώμη για τη λέξη, του ουκρανικού δράματος, γιατί περί δράματος πρόκειται. Εδώ λείπει η παιδεία και η μόρφωση, που να μπορείς να καταλάβεις από πού προέρχεται και πού πηγαίνει ένα πρόβλημα. Το δεύτερο είναι ότι εξαιτίας αυτής της ποδοσφαιροποίησης μπλέξαμε πάρα πολύ στο τι λέει μία υπηρεσία του ενός κράτους και τι λέει η άλλη, και δεν είδαμε ποια είναι τα δικά μας συμφέροντα. Δηλαδή, σήμερα το πρωί αναρωτιόμουν αν έμπαινε η Τουρκία στην Ελλάδα, έκανε εισβολή και προσπαθούσε να καταλάβει τη Θράκη, να μας διαμελήσει. Ποια θα θέλαμε να ανιστάσει τον άλλον? Να λένε ότι είμαστε νατοϊκή χώρα, υποκινούμενο από το ΝΑΤΟ, ότι παίζουμε το παιχνίδι τρίτων. Δεν λέω αν έχουν δίκιο ή άδικο, αλλά φοβάμαι ότι θα είμαστε παραπονούμενοι πολύ. Θέλει να σκεφτούμε δηλαδή πώς άνοιγε για την Ελλάδα, τι θέλω να κάνω. Και αυτή η θεωρία ότι κουνήσε λίγο την ουρά της Ουκρανία, γιατί να κάνει πήκε η Ρωσία, διότι πλέρταρε με τον γείτονα που είναι αντίπαλος, δεν έχει να κάνει μόνο με διεθνείς σχέσεις. Έχει να κάνει, φοβάμαι, και με μια αντίληψη για την καθημερινότητα των ανθρώπων. Γι' αυτό πρέπει να δούμε την Ουκρανία μέσα στην καθημερινότητά μας. Στο τότε κείμενό μου προσθέθηκε και το μεγάλο πρόβλημα της επισητικής κρίσης και του προβλήματος του ενεργειακού. Δηλαδή, αυτά τα δύο υπήρχαν στην Ελλάδα, αλλά οξύνονται. Και υπήρχαν στην Ελλάδα διότι έχει καταστραφεί εντελώς η κτηνοτροφία μας και η κάθετη παραγωγή πάρα πολλών προϊόντων μας. Δηλαδή ότι πουλάμε χύμα λάδι στην Ιταλία, ότι ξεριζώσαμε τα σιτάρια για να βάλουμε διάφορα γκουρμέ είδη, ότι με βαμβάκια αντικαταστήσαμε παραγωγή τροφίμων, κλείσαν 6 εργοστάσια παραγωγή ζάχαρης κλπ. Δείχνει ότι δεν σκεφτόταν η χώρα ποτέ στο μέλλον και κάποια στιγμή έρχεται που όλες αυτές τις επιπολαιότητες και επιλογές έξω από τα συμφέροντα της χώρας τις πληρώνεις. Άρα ας έρθουμε στο καθαυτό ουκρανικό, αλλά ήθελα απλώς να δείξω ότι αυτά αφορούν και την καθημερινότητά μας, δεν είναι που συμβαίνουν. Η Ελλάδα έχει μια εξωτερική πολιτική, καλό είναι να κουβεντιάζουμε για αυτή. Η δικιά μου γνώμη, όπως γνωρίζετε, είναι ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει διασφαλίσει την άμυνά της και ταυτόχρονα, επειδή δεν είναι επιθετική χώρα και δεν είναι χώρα που εξασκείται σε άσκοπους πολέμους και ούτε πρέπει, να στηρίζεται στο διεθνές δίκαιο και να διεκδικεί στη βάση του διεθνούς δικαίου τα δικαιώματά της. Τι είναι αυτό το διεθνές δίκαιο? Αυτό το διεθνές δίκαιο είναι πριν απ' όλα η εδαφική ακυρεότητα, η εθνική ανεξαρτησία, το απαραβίαστο των συνόρων και η μη χρήση βίας για ένα από τα τρία αυτά ζητήματα. Τώρα στην Ουκρανία υπάρχουν ιστορικά σύγκρουσης και της Δύσης και της Σοβιετικής Ένωσης και της Ρωσίας και επί χιτλερισμού και επί τσαρισμού. Υπάρχουν πάρα πολλά ιστορικά στα οποία η κάθε πλευρά διεκδικεί τα δίκαιά της. Βέβαια η ιστορία έδειξε ότι οι Ρώσοι ήταν οι τσαρικοί Ρώσοι που καταλάβαναν αυτές τις χώρες, δεν ήταν αντίστροφα.
Μόνο να ξέρετε, μόνο μια φορά μπήκε η Πολωνία μέχρι τη Μόσχα στο απόγειο της εξουσίας της πριν από 500 χρόνια. Γιατί λένε ότι η Μόσχα δεν έπεσε ποτέ. Μια φορά μόνο έπεσε από τους Πολωνούς και τους Λιθουανούς. Αλλά εν πάση περιπτώσει, να κλείσω την παρένθεση. Αυτές οι αρχές λοιπόν, αν εμείς τοποθετηθούμε όχι όσον αφορά το ιστορικό, αλλά στο όνομα του ιστορικού, τοποθετηθούμε υπέρ της ρωσικής εισβολής, θα έχει σαν συνέπεια να νομιμοποιούμε και στη συνείδησή μας, αλλά και στη διεθνή κοινότητα, η οποία θα επιστρέψει στο τι λέμε, την παραβίαση συνόρων εδαφικής ακεραιότητας και ανεξαρτησίας μιας χώρας. Άρα θα πρέπει κριτήριο, να βρούμε ένα κριτήριο. Δεν μπορεί ένα κριτήριο να είναι τι λέει, ξέρω εγώ, το Sputnik ή τη γράφει New York Times, το παρακολουθώ όλα και εγώ προσωπικά. Κριτήριο πρέπει να είναι ιστορική αλήθεια. Δεν θα ήθελα να μου πειράξουν την εδαφική μου ακυρότητα. Έχει εισβάλει με ανάλογα επιχειρήματα ο Ετσεβίτ το 1974 στην Κύπρο. Δεν θέλω να τα δικαιολογήσω αυτά. Δεν θέλω να βρω ιστορικές αφορμές και αιτίες που δικαιολογούν την παραβίαση του διεθνούς δικαίου και των νόμων του ΟΗΕ. Ούτε, και να σας πω και κάτι ακόμα, και να θεωρούσα και είμαι αγανακτισμένος με τη Δύση ότι τι να κάνουν και οι κακόμοιροι Ρώσοι. Δεν πρέπει να ξεχνάω ότι εδώ σκοτώνται μωρά, σκοτώνονται παιδάκια, βιάζονται γυναίκες. Αυτά θα μου πείτε είναι τα κακά παρεπόμενα του πολέμου. Ναι, αλλά αυτά συμβαίνουν εκ του ασφαλούσης από την πλευρά της Ρωσίας. Διότι όπως γράφω σε ένα κείμενό μου σήμερα, που δημοσιεύεται σήμερα, δεν υπάρχουν παιδιά και μωρά που σκοτώνται, που να υπάρχει δικαιολογία. Και δεν υπάρχουν πόλεμοι που να μπορεί να αποφύγεις τις παράπλευρες απώλειες. Λέω τη Ρωσία εκ του ασφαλούς, διότι βομβαρδίζει και ισοπεδώνει, μη φοβούμενοι αυτά που μπορούν να συμβούν σε έναν κανονικό πόλεμο. Δηλαδή αν μπει η Τουρκία και θέλει να βομβαρδίσει, χτυπάω ξύλο, δεν πρόκειται να γίνει και πρέπει να φροντίσουμε να μην γίνει. Αλλά λέμε το υπόθεση στη Θεσσαλονίκη και εμείς θα βομβαρδίσουμε τη Σμύρνη, θα έχουμε αντίμετρα, αυτά που λέμε στις διεθνείς σχέσεις, τα αντίβαρα. Εδώ δεν υπάρχουν αντίβαρα, διότι επειδή είναι πολύ ισχυρή στρατιωτική δύναμη και διαθέτει ατομικά όπλα η Ρωσία, δεν μπορείς να την αντιμετωπίσεις στο έδαφος της, διότι οι συνέπειες είναι ακόμα πιο καταστροφικές. Άρα μπαίνει μέσα στην Ουκρανία έχοντας διασφαλισμένα τα νότα της ότι κανείς δεν την πειράξει. Πλην των κυρώσεων, οι οποίες έχουν επιπτώσεις στην οικονομία τους, αλλά παίρνει και αντικυρώσεις η Ρωσία που έχει επίσης επιπτώσεις στην οικονομία άλλων κρατών. Και να σας θυμίσω ότι η μοναδική φορά στην ιστορία της διπλωματίας που χώρα έλαβε μέτρα κυρώσεων σε βάρος Υπουργού Εξωτερικών του γραφείου του, δηλαδή, ήταν η Ρωσία το 2018. Άρα να μην κλαίγετε για τις κυρώσεις. Είναι ένα εργαλείο που το χρησιμοποιεί. Εγώ υπερασπίστηκα τη μη χρησιμοποίησή του κατά κανόνα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι θεωρώ ότι δεν είναι παραγωγικό και δεν οδηγεί σε διέξοδο, και επειδή δημιουργούνται και πάρα πολλές, αυτό είναι το δεύτερο, πάρα πολλές εξαιρέσεις. Και είδαμε ότι στις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις κυρώσεις σε βάρος της Ρωσίας εξαιρέθηκαν η πρώτη και τρίτη μεγαλύτερη τράπεζα της Ρωσίας από τις κυρώσεις, προκειμένου να συνεχίσουν οι πληρωμές, οι ροές των πληρωμών για τα ενεργειακά, για τα χρέη που υπάρχουν από δάνεια που έχει πάρει η Ρωσία από τη Δύση, και να διασφαλιστούν, όπως λέγεται, ορισμένοι χρηματοπιστωτικοί θεσμοί, οι οποίοι έχουν εξάρτηση από τη ρωσική αγορά. Δηλαδή, μας πήγαν σε κυρώσεις, σε αυτή την περίπτωση έπρεπε να έχει έναν ορθολογισμό, στις οποίες υπήρξαν εξαιρέσεις πάλι για το τραπεζικό σύστημα Ολλανδών-Γερμανών, και όπου ο Έλληνας Πρωθυπουργός δεν ζήτησε ότι αφού κάνετε εσείς εξαιρέσεις, φτιάξτε κονδύλια για την Ελλάδα, διότι θα πάθω ζημιά, έχω 800.000 τουρίστες από τη Ρωσία και άλλες 500.000 από την Ουκρανία, θα μου λείψει πάνω από 1.300.000 λοιπόν τουρίστες, και άρα θέλω κάποιο υποκατάστατο γι' αυτό, και επίσης τα αγροτικά μου προϊόντα δεν μπορώ να τα πουλήσω στην Ρωσία Ροδάκη, ας πούμε, από την κεντρική Μακεδονία, και άρα πρέπει να μου δω, όπως κάνατε με την πανδημία, να δώσετε επιδοτήσεις στις χώρες που παθαίνουν ζημιά από τις κυρώσεις. Δηλαδή, εγώ δεν λέω η Ελλάδα να μην ψηφίσει τις κυρώσεις, αντιλαμβάνομαι τη θέση της, αλλά λέω ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να συνενεί σε εξαιρέσεις και να μην διασφαλίζει και για τον ελληνικό λαό εξαιρέσεις στα ζητήματα που είπα.
Άρα το δεύτερο στοιχείο ήταν ότι πρέπει να, πέρα από το να υπερασπιστούμε το διεθνές δίκαιο, ήταν να υπερασπιστούμε τα ιδιαίτερα συμφέροντα της δικιάς μας χώρας, τα οποία δεν μπορούν να παραβιαστούν. Το τρίτο, που είναι ένα ζήτημα που με ανησυχεί πάρα πολύ όσον αφορά την ελληνική εξωτερική πολιτική, είναι ότι έχουμε χάσει όλες τις πρωτοβουλίες που γίνανε επί υπουργείας μου. Φτιάχτηκαν επί υπουργείας μου και λειτουργήσαν πολύ καλά με καλούς στόχους και αναβαθμίσαν το ρόλο της χώρας μας. 18 περιφερειακές και διεθνείς οργανώσεις, στις οποίες παίζαμε σημαντικό ρόλο, καθότι ήμασταν η χώρα που ξεκίνησε αυτή την πρωτοβουλία. Παραδείγματος χάρη, είχαμε σειρά πρωτοβουλειών για τη Βαλκανική, όπως ήταν η διασυνοριακή συνεργασία Ελλάδος, Βόρειας Μακεδονίας, Βουλγαρίας, Αλβανίας, ή όπως ήταν η συνεργασία με κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το ερώτημα είναι, γιατί δεν κινήθηκε η κυβέρνηση να κινητοποιήσει αυτές τις οργανώσεις και θεσμούς, προκειμένου να φτιάξουμε ένα κοινό μέτωπο των χωρών της Νοτιοανατολικής Ευρώπης για την προάσπιση της σταθερότητας και ασφάλειας της περιοχής, στο να αποτρέψουμε αυτή τη στιγμή να υπάρξουν εστίες αναταραχής, διότι η περιοχή έχει τρεις εστίες αναταραχής το λιγότερο. Έχει το θέμα του Κωσόβου, που ξέρουμε ότι είναι ένα πολύ δύσκολο να λυθεί ζήτημα. Προσπάθησα να βοηθήσω και εγώ στη λύση του, γιατί μου το ζητήσαν οι δύο πλευρές πριν κάμποσα χρόνια. Έχουμε το πρόβλημα με την Βοσνία, με αυτό το τερατούργημα της συμφωνίας του Ντέιτον, που αυτή τη στιγμή οι Σέρβοι της Βοσνίας νιώθουν ότι είναι καλές οι συνθήκες για να εξέλθουν από ορισμένες πλευρές, παραδείγματος χάρη να βγάλουν το στρατό τους από τον εθνοκρατικό στρατό της Βοσνίας, να αυτονομηθούν λίγο περισσότερο, που μπορεί να προκαλέσει εντάσεις. Και έχουμε και τους Ρώσους που πηγαίναν για την Οδυσσό, που είναι μια ώρα από τη Μολδαβία, που επίσης, όπως στην Ουκρανία και στη Γεωργία, οι Ρώσοι έχουν κάνει διαμελισμούς. Και κατά συνέπεια θα μπορούσε και στη Μολδαβία να υπάρξουν σκληρές επιπτώσεις από αυτόν τον πόλεμο, και όλα αυτά να μας οδηγήσουν σε αποσταθεροποίηση. Η ελληνική κυβέρνηση δεν πήρε τέτοιες πρωτοβουλίες. Δεν συγκάλεσε, δεν έδωσε μια στρατηγική που να συμμαχήσουν άλλα κράτη-μέλη και οι χώρες που ανέφερα προηγούμενα, ώστε ανεξάρτητα από το ένα ή άλλο θέμα να μην μας έρθει ο πόλεμος προς τα κάτω. Ελπίζω να μην μας έρθει, αλλά το επόμενο σημείο είναι οι πρόσφυγες. Για άλλη μια φορά δεν είναι επαρκώς προετοιμασμένη η Ευρωπαϊκή Ένωση για το μεγάλο προσφυγικό ρεύμα, παρά την πιο καλή διάθεση που έχει απέναντι στους πρόσφυγες από την Ουκρανία από ό,τι από τη Μέση Ανατολή. Και ούτε η Ελλάδα, συζήτηκα και με απαράγοντες της τοπικής αυτοδιοίκησης στη Βόρεια Ελλάδα, δεν είναι έτοιμη για να διασφαλίσει με ειρηνικό και ασφαλή τρόπο αυτούς τους πρόσφυγες. Και το επόμενο ζήτημα που έδεσα ήταν ότι η ελληνική διπλωματία παλιά λειτουργούσε με αυτό που ονόμαζα από εδώ και 30 χρόνια τα τρία δέλτα. Δηλαδή ως δύναμη διαπραγμάτευσης, διαμεσολάβησης και διαιτησίας. Και είχαμε κάνει και σπουδαία δουλειά ανάμεσα στους Άραβες, αραβικά κράτη, και σε Εβραίους και το κράτος του Ισραήλ. Και γι' αυτό μας είχαν αναγνωρίσει και έναν πολύ αναβαθμισμένο ρόλο. Γι' αυτό μας αγαπούσαν ιδιαίτερα οι Άραβες της περιοχής. Αυτόν τον ρόλο τον εγκαταλείψαμε. Κάνουμε πιο πολύ, δυστυχώς ο νυν Υπουργός Εξωτερικών και ο Πρωθυπουργός, επικοινωνιακές φωτοβολίδες, παρά ουσιαστική πολιτική. Η Ελλάδα με τόσες συμμαχίες που είχε θα έπρεπε να αναλάβει μια πρωτοβουλία μαζί με, ας πούμε, ένα τρίγωνο Σερβία, Ισραήλ, Ελλάδα, Ρουμανία, Αίγυπτο, Ελλάδα, ακόμα και μια συνεννόηση σε αυτό το θέμα με την Τουρκία, και εγώ θα έλεγα ακόμα και μια συνεννόηση και με την Κίνα, που είχαμε ειδικές σχέσεις, διότι η Κίνα αναγνωρίζει τον ιδιαίτερο ρόλο της χώρας μας στον παγκόσμιο πολιτισμό. Το μόνο πολιτισμό που δέχονται οι Κινέζοι ότι είναι αδελφός τους, ισάξιος, πέρα από τον ανταγωνισμό που έχουν με τον Ινδικό, που είναι εξίσου παλιός, είναι η Ελλάδα. Και θα θυμόσαστε ότι είχαμε φτιάξει το Παγκόσμιο Φόρουμ των Αρχαίων Πολιτισμών με 11 χώρες που συνεργαζόμασταν. Η Ελλάδα δεν πήρε καμία πρωτοβουλία συγκρότησης μιας ομάδας διαπραγμάτευσης ή διαμεσολάβησης. Και δυστυχώς η Τουρκία, ο Τσαβούσουκλου γελώντας είπε, εγώ έμαθα τον Κοντζιά τα χρόνια που ήταν υπουργός και με στρίμωγνε, και τώρα εφαρμόζω καινούριες μεθόδους. Τις καινούριες μεθόδους τις είδαμε συναντήσεις Κωνσταντινούπολης.
αυτές οι μέθοδες που είναι δικές μας έμπνευσης στην περιοχή αναβάθμιζαν τη χώρα μας, τις παρατήσανε και τώρα αναβαθμίζεται η Τουρκία, η απομονωμένη σε εισαγωγικά Τουρκία, η οποία αποδεικνύεται για άλλη μια φορά ότι αυτές είναι ανοησίες της κυβέρνησης. Εγώ θυμάμαι τις θεωρίες ότι η Τουρκία είναι απομονωμένη στην άλλη γωνιά και να γράφω άρθρο σε Κυριακάτικη Καθημερινή ότι η Τουρκία είναι παρούσα στρατιωτικά στη Λιβύη, στη διαμάχη Αζερβαϊτζάν-Αρμενίας, στη Συρία, στο Ιράκ. Κατά συνέπεια, είναι μια δύναμη που δεν υπάρχει καμιά ισχυρή δύναμη της Δύσης που θα την παρακάμψει και δεν θα αναζητήσει τη συνεννόηση μαζί της. Και έτσι γίνεται δυστυχώς. Και κατά συνέπεια η Ελλάδα είναι ένας παθητικός θεατής που κάνει αυτό που πάντα έλεγα ότι είναι λάθος. Η ελληνική εξωτερική πολιτική έκανε δύο λάθη που είχα ελπίσει ότι με τη δικιά μας πρακτική δεν θα επανέλθουν. Το ένα είναι να μην έχει δικιά της γραμμή και να περιορίζεται στο να επιλέγει τι είπαν οι Γάλλοι, τι είπαν οι Γερμανοί, τι μας αρέσει πιο πολύ, πάμε με αυτούς. Αυτή η επιλογή, το κακό που έχει είναι ότι δεν προωθεί τα δικά μας ιδιαίτερα συμφέροντα. Και δεν λέει εγώ θα πάω με τους Γάλλους γιατί δέχονται 10 δικά μου αιτήματα και άρα θα πάω μαζί τους σε αυτό το θέμα που τους καίει. Δεν κάνει μια διαπραγμάτευση που το λέμε στις διεθνείς σχέσεις πακέτο. Και το άλλο ζήτημα που επίσης με στεναχωρεί πάρα πολύ είναι ότι η Ελλάδα δεν προβάλλει την ιδιαιτερότητά της, το ρόλο της και πάει και μπαίνει κάτω από τη φούστα των ισχυρών δυνάμεων της Δύσης νομίζοντας ότι αν πει εγώ είμαι δοσμένα μαζί σας ότι θα την σεβαστούν. Κάθε άλλο. Η Δύση χωράει 100-120 χώρες κάτω από τη φούστα της, 140 στην ψηφοφορία, 147 όπως ήταν το ΟΗΕ. Αυτό που χρειάζεται είναι χώρες που έχουν τη δυνατότητα και τη χωρητικότητα όπως το ονομάζω εγώ να κάνουν δικιά τους διπλωματία, όχι ενάντια στη Δύση, αλλά δημιουργώντας τις απαραίτητες γέφυρες με την άλλη πλευρά για λογαριασμό της Δύσης. Εγώ θυμάμαι ότι, και το έχω πει κάποιες φορές δημόσια, ότι γυρνώντας από το Ιράν, είχε έρθει ο τότε Υπουργός Εξωτερικών, ο Κέρι, στην Αθήνα, και αφού είπε περί Ιράν και δεν πρέπει να τους μιλάμε, δεν πρέπει να τους κάνουμε, όταν τελειώσαμε και πηγαίναμε για το φαΐ προς τον 7ο όροφο του Υπουργείου Εξωτερικών, μου πιάνει το χέρι και μου λέει: Νίκο, θα τους πεις δύο κουβέντες για να πάρουμε τους 4 πιλότους πίσω. Και του λέω εγώ, μα κύριε Υπουργέ, του λέω, τώρα τόση ώρα μου ταχώνετε. Μου ζητάτε και χάρες και μου λέει, εντάξει, μου λέει, αυτά πρέπει να λέγονται. Αλλά τώρα και εσύ και εγώ ξέρουμε ότι είσαι ο μόνος που μπορείς να διαμεσολαβήσεις και να παίξεις αυτόν τον ρόλο. Δηλαδή, τι θέλει ακριβώς η Ελλάδα. Πόλεμο σε την Τουρκία δεν θέλει. Κάτω από τη φούστα των ισχυρών δεν πρέπει να μπαίνει. Χωρίς να φεύγει. Η Ελλάδα ανήκει σε δυτικούς οργανισμούς. Όχι στην Δύση, η Ελλάδα είναι παγκόσμια. Λοιπόν, θα πρέπει να βρει το ρόλο της και ο ρόλος της ήταν αυτός. Της διαμεσολάβησης, του φορέα διαπραγμάτευσης και διαιτησίας. Αυτά ήταν τα ζητήματα που έθεσα δημόσια, ότι η Ελλάδα έπρεπε να δει αυτή την υπόθεση υπό το πρίσμα των δικών της συμφερόντων και υπό το πρίσμα των δικών της πρωτοβουλειών. Δυστυχώς πλην εμού κανένας δεν μιλάει, εκτός ότι τέθηκε το κυπριακό θέμα λίγο πιο πολύ στη δημοσιά. Άλλοι για να στηρίξουν τη θέση ότι δεν πρέπει να ανεχόμαστε εισβολές γιατί έχουμε και τα ελληνικά συμφέροντα και την Κύπρο και άλλοι για να μου πούνε ότι ξέρεις άλλο η Κύπρο, άλλο η Ουκρανία. Αλλά η εφαρμογή των διεθνών αρχών είναι ενιαία. Κύριε Υπουργέ, είναι απολύτως σαφές γιατί θα έπρεπε η Ελλάδα να καταδικάσει τη ρωσική εισβολή και το περιγράψατε πολύ ορθά. Η κυβέρνηση δεν πήρε καμία από τις πρωτοβουλίες που είπατε. Πήρε μόνο μία πρωτοβουλία να στείλει και όπλα στην Ουκρανία. Γι' αυτό έχει προκαλέσει πολύ μεγάλη συζήτηση, πολύ μεγάλο προβληματισμό και όλοι προσπαθούμε να καταλάβουμε γιατί έκανε αυτό το επιπλέον βήμα που θα μπορούσε να το έχει αποφύγει με χίλιες δυο δικαιολογίες. Πιστεύετε ότι αυτό είναι μία κίνηση που θα πληρωθεί αργότερα, γιατί έχουμε και την άλλη τώρα του νομίσματος, ότι θα πρέπει με κάποιο τρόπο, όσο είναι δυνατόν σε αυτή την κατάσταση βεβαίως, αν μπορούμε να κρατήσουμε μία ισορροπία με τη Ρωσία για την επόμενη μέρα εννοώ. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολλά τα ζητήματα που μπαίνουν. Εγώ το πρώτο που έχω να σας πω και αυτό θεωρώ το σημαντικότερο είναι ότι η συζήτηση περί οπλισμών της Ουκρανίας, που θα σας πω τη γνώμη μου, που έστειλε η κυβέρνηση, έχει αποπροσανατολίσει από όλα αυτά που σας έλεγα.
Δηλαδή, εγώ περίμενα η αριστερά να κρίνει, δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ, ας πούμε, το ΚΚΕ, να κρίνουν όσο θέλουν να κρίνουν αυτή την απόφαση, αλλά να, μετά να μας πούνε ποια είναι τα ελληνικά συμφέροντα, πώς θα τα προωθήσουμε, πώς θα τα υπερασπιστούμε. Άρα πιστεύω ότι η συζήτηση περί των Καλάζνικοφ πρέπει να ήταν αυτά που στάλθηκαν. Πιθανόν όχι μόνο, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ναι, ας το πούμε συνοπτικά, ναι, ότι είναι από προσανατολιστική. Θέλω να το υπογραμμίσω αυτό. Δηλαδή η χώρα συζητάει λάθος πράγματα και η χώρα κάνει λάθος κινήσεις. Η Ελλάδα ασφαλώς ανήκει στους δυτικούς οργανισμούς και θεσμούς, είμαστε μέλη του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά ασφαλώς μπορεί να παίξει αυτόν τον ιδιαίτερο της ρόλο. Κατά συνέπεια, νομίζω ότι η αποστολή παλιών, και κάποιοι μου είπαν και σκουριασμένων όπλων από ένα πλοίο, μάλιστα ουκρανικό, που είχε γίνει η κατάσχεση, ήταν πιο πολύ μια δήλωση προς τη Δύση ότι είμαστε στις κοινές ενέργειες, παρά μια έξυπνη επιλογή, όπως σας περιέγραψα εγώ, ότι θα έπρεπε να κάνει η Ελλάδα. Το τρίτο, δεν συμφωνώ καθόλου με όλους αυτούς που φοβισμένα μας λένε θα την πληρώσουμε κλπ. Αυτού του τύπου οι απειλές των Ρώσων, όπως σας εξήγησα ιστορικά, γίνονται στους ανθρώπους που είναι φοβισμένοι απέναντι στην ομότητα με την οποία οι Ρώσοι διεκδικούν εδώ από το 1500, από τον Ιβάν τον Τρομερό, την υλοποίηση των στόχων της, και ιδιαίτερα επί Κατερίνας της Μεγάλης και άλλους μετά. Δεν νομίζω ότι πρέπει να συμπεριφερόμαστε απέναντι στους Ρώσους με φόβο. Εμένα η εξωτερική μου πολιτική ήταν ότι οι Ρώσοι πρέπει να μας σέβονται και να μας υπολογίζουν. Οι Ρώσοι τείνουν από παλιά να μην σέβονται τις μικρές χώρες και να θεωρούν ότι μπορούν να τις εκφοβίζουν. Γι' αυτό η απάντησή μου είναι, εμείς πρέπει να αποδεικνύουμε ότι δεν μπορούν να μας εκφοβίσουν. Εγώ είπα του Λαυρόφ όταν τον είδα τελευταία φορά, μια εβδομάδα πριν από τις απελάσεις, του είχα πει: δεν καταλαβαίνω γιατί φτιάχνετε πυρηνικά εργοστάσια στην Ρωσία, στην Τουρκία, αλλά εν πάση περιπτώσει και που τα φτιάχνετε, δεν αντιλαμβάνομαι γιατί εκπαιδεύετε 600 Τούρκους φυσικούς μηχανικούς στην πυρηνική ενέργεια, όταν ξέρουμε ότι ένα εργοστάσιο χρειάζεται 20, το πολύ 40 τέτοιους επιστήμονες, και κατά συνέπεια η Τουρκία τους χρειάζεται αυτούς για να φτιάξει πυρηνικά όπλα, γιατί έχει και τις ειδικές σχέσεις με το Πακιστάν. Μην ξεχνάτε, κύριε Πάρη μου, ότι όποιος έχει μελετήσει η ιστορία της Ινδίας, και τύχαινε να διδάσκω κάθε δεύτερο χρόνο ιστορία της Ινδίας, εξωτερικής πολιτικής Ινδίας, η ανατολική, η δυτική Ινδία, η μουσουλμανική που μετά έγινε Πακιστάν, ήταν πάντα υπό το σύνθημα όχι δημιουργίας ανεξάρτητου κράτους, αυτά τους τα εμπόδισαν οι Βρετανοί, ήταν πάντα υπέρ του αιτήματος να ενταχθεί η ανατολική και κεντρική Ινδία στο χαλιφάτο της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι σχέσεις τους από τότε του μουσουλμανικού στοιχείου που δημιούργησε το Πακιστάν, όχι όλο του μουσουλμανικού στοιχείου, αλλά του μουσουλμανικού στοιχείου των ηγετών που συγκρότησαν το μουσουλμανικό κόμμα με την βοήθεια τότε των Βρετανών και μετά δημιούργησαν το Πακιστάν, το ενιαίο, πριν σπάσει πάλι σε δυτικό και ανατολικό το Μπαγκλαντές, ήταν οι καλές σχέσεις με την Τουρκία. Άρα εκεί έχω μια ανησυχία, και ασφαλώς πρέπει να έχουμε καλές σχέσεις με το Πακιστάν, να το πω και αυτό, αλλά έχω μια ανησυχία ότι εάν πάρει την εκπαίδευση από τους Ρώσους η Τουρκία, πάρει και τη γνώση για ατομικά όπλα από το Πακιστάν, κάποια στιγμή θα τα χρησιμοποιήσει και δεν θα είναι καθόλου καλά ούτε για την περιοχή μας ούτε για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Του τα είπα αυτά, όπως του είπα και για τα SS-400. Μου είπε όχι, δεν υπάρχει θέμα, δεν υπάρχει τίποτα, παραμύθια ρίγανη. Λοιπόν, οι Ρώσοι πρέπει να μάθουν να μας σέβονται. Συχνά δε στην Ελλάδα συμπεριφέρονται, και άλλες δυνάμεις κάνουν το ίδιο, αλλά συζητάμε τώρα για αυτούς, πώς να είναι αφεντικά στη χώρα μας. Πηγαίνανε και καταστούσανε σημαίες της Ρωσίας σε λόφους, κάνανε εορτές χωρίς να πάρουν άδεια από το Υπουργείο Εξωτερικών, έβγαιναν αγήματα του ρωσικού στόλου και παραλάβουν σε ελληνικά νησιά χωρίς να ρωτήσουν κανέναν. Μιλάμε για μια συμπεριφορά η οποία ήταν πέραν των κανόνων των διεθνών σχέσεων. Γι' αυτό επαναλαμβάνω. Οι Ρώσοι, όπως και όλες οι μεγάλες δυνάμεις, αφορά και τις σχέσεις μας με τη ΣΥΠΑ και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, μόνο αν σε σεβαστούν θα συμπεριφερθούν έτσι όπως πρέπει. Αν εσύ μπαίνεις κάτω από την ποδιά των Δυτικών και φοβάσαι τους Ρώσους, τότε ουδείς θα σε σέβεται και ουδείς θα συμπεριφέρεται με τον τρόπο που πρέπει να συμπεριφέρονται. Σας θυμίζω ότι ο Λαυρόφ στη διάρκεια του πολέμου της Ουκρανίας μίλησε δύο φορές για τη δημοκρατία της Βορείου Κύπρου. Έτσι. Ναι. Και βλέπω αυτούς που λένε πες μας για το Κυπριακό, που όλοι ξέρουμε ότι δεν μπορεί να πει, διότι έχει αυτές τις ειδικές σχέσεις με την Τουρκία, να μην λένε του Λαυρόφ,
πες μας για τη Βόρεια Δημοκρατία της Κύπρου, εισαγωγικά που μίλησες. Θέλει μια προσοχή. Δηλαδή όταν μας βλέπουν μονόπλευρους δεν μας σέβεται κανείς. Επειδή μιλήσατε για ένα ρόλο διαμεσολαβητικό που θα έπρεπε να παίξει η Ελλάδα, ξέρετε, ακούμε συχνά από εδώ και από εκεί ότι, εν πάση περιπτώσει, εμείς τώρα τι ρόλο μπορούμε να παίξουμε, είμαστε ένα χρεοκοπημένο κράτος, δεν έχουμε το ειδικό βάρος. Γιατί έχουμε επιλέξει να κρυβόμαστε, όπως λέτε πολύ έτσι παραστατικά, κάτω από φούστες και δεν προσπαθούμε έστω να παίξουμε το ρόλο που μας ανήκει? Δεν είμαστε μια χώρα σήμαντη στην περιοχή? Πρώτα απ' όλα, η Ελλάδα ήταν η πιο σταθερή χώρα επί υπουργείας μου σε όλη την περιοχή. Το ξέραν οι πάντες και κατά συνέπεια ήταν ένας παράγοντας παραπέρα σταθεροποίησης και ένας παράγοντας που έλυνε προβλήματα και που έπαιρνε και σεβόταν υπόψη του τα ζητήματα των μικρότερων κρατών. Διότι στην Ελλάδα δυστυχώς δεν είναι μόνο ότι παίρνουμε κάτω από τις φούστες των μεγάλων, είναι ότι θέλουμε να βάλουμε κάτω από τη δικιά μας φούστα τους πιο μικρούς. Δηλαδή, όπως μας μάθανε, θέλουμε να συμπεριφερόμαστε. Ούτε το ένα βοηθάει, ούτε το άλλο. Η Ελλάδα είναι μικρή χώρα. Δεν πρέπει κανείς να βλέπει τη σκιά του μεγαλύτερη από ό,τι είναι. Όμως έχει μια τεράστια ιστορία, ένα συγκλονιστικό πολιτισμό και ένα ρόλο μέσα στην ιστορία ισχυρότατο. Και επίσης η Ελλάδα, επειδή είναι μια χώρα που έχει μια δημοκρατική παράδοση και είναι και χώρα αλληλεγγύης, αυτό ήταν το όνειρό μου, θα πρέπει να φτιάξει μια μεγάλη συμμαχία, και όταν λέω συμμαχία δεν εννοώ αμυντική κύρια, αλλά και αυτή εγώ που χρειάζεται, αλλά μια συμμαχία πολιτισμού, γεωπολιτικών και γεωστρατηγικών συμφερόντων, γεωοικονομικών συμφερόντων, μαζί με τις άλλες χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης. Διότι ακόμα και αν μπουν όλες οι χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, καμία δεν θα μετράει. Τι νομίζετε, σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση των 40 κρατών με 500-600 εκατομμύρια πληθυσμό θα μετράει το Μαυροβούνιο με 600.000 πληθυσμό? Θα καταργήσουν και τα βέτο κιόλα. Εάν όμως η Βαλκανική ενοποιηθεί, όπως έχουν ενοποιηθεί οι τέσσερις χώρες του Βίζιγκραντ, όπως είναι οι χώρες που έχουν μικρούς δορυφόρους γύρω τους, Ιταλίες, Γαλλίες κλπ., τότε η περιοχή μας θα είχε 64 με 65 εκατομμύρια πληθυσμό, δηλαδή πάνω από το Βίζιγκραντ, πάνω από τις Μπενελούξ και σε μέγεθος όσο η Γαλλία και η Ιταλία. Τότε θα μετράγαμε και θα ήταν η δικιά μας πολιτική, αφού θα είχαμε την πρωτοβουλία, που σε βασικά ζητήματα θα ήταν η κοινή μας πολιτική όλης της περιοχής. Και σε άλλα θα είχαμε τα επιμέρους συμφέροντα όλων αυτών που θα συμπαρατασσόντουσαν. Εάν νομίζει κανείς ότι η Ελλάδα θα επιβιώσει μόνη της στο μέλλον, ή επειδή είναι καλό παιδί στη Δύση, ή γιατί δεν φόβησε με την πολιτική της τον Πούτιν, κάνουν πολύ μεγάλο λάθος όλοι. Η Ελλάδα πρέπει να φτιάξει συμμαχίες, μπλόκο δυνάμεων με ειδικό ρόλο, ώστε το ειδικό ιστορικό πολιτισμικό βάρος που έχει να εκφραστεί και πολιτικά οικονομικά. Αλλά δεν το κάνουν. Δεν το κάνουν διότι δεν δίνει εικόνες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης αυτό. Διότι δεν μπορούν να τα κοινοποιούν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Πάμε εκεί, λέμε εκεί. Εγώ δηλαδή τι να σας πω. Διάβασα πριν τρεις εβδομάδες ότι θα πάει ο Υπουργός Εξωτερικών στη Μαριούπολη και είπα μπράβο που το επιλέγει. Αλλά είπα, έχω δύσκολα μπορώ να τον φανταστώ εκεί. Και ότι μάλλον αργά λέει ότι θα το κάνει. Τώρα δεν τον είδα να πηγαίνει τελικά. Αλλά όλοι αυτοί που προβάλλαν ότι θα πάει, δεν μας είπαν γιατί δεν πήγε. Τώρα είδα κάτι προβολές ότι μπορεί να πάει στην Οδυσσό ή στο Κίεβο. Μπορεί να ήταν και πρωταπριλιάτικα, γιατί το είδα χθες. Αλλά δεν είναι σοβαρή εξωτερική πολιτική αυτή. Πρώτα πάει στη Μαριούπολη. Εμείς τότε στην εποχή μας κτίσαμε ένα ολόκληρο κέντρο υγείας. Στείλαμε τρόφιμα, στείλαμε φάρμακα. Είχαμε πλοία έτοιμα να παραλάβουμε τυχόν έξοδο των Ελλήνων της Μαριούπολης. Και είχαμε βάλει θέμα στη Ρωσία ότι θα μας βρει σε όλα αντιμέτωπους αν μπει και βομβαρδίσει τη Μαριούπολη. Και δεν το έκανε τότε. Σεβάστηκε τη μικρή χώρα. Αλλά ήμασταν και καθαροί στην κουβέντα μας. Δεν ήμασταν φοβισμένοι. Και να σας πω, οι μεγάλες χώρες όπως η Ρωσία φοβίζουν εκεί που βρίσκουν. Και στην Ελλάδα βρίσκουν έδαφος. Εγώ θυμάμαι ότι όταν απέλασα δύο ανθρώπους οι οποίοι παραβιάζαν με όλους τους τρόπους το διεθνές δίκαιο, οι πάντες βάλθηκαν να με φάνε τότε. Κανείς δεν σκέφτηκε, ρε, εσύ είναι υπουργός εξωτερικών της Ελλάδας. Μήπως έχει κάποιο λόγο, μήπως υπερασπίζεται κάποια εθνικά συμφέροντα. Όχι, χάλαγα τις σχέσεις. Τώρα αυτοί που φωνάζαν ιδιαίτερα ότι χάλαγα τις σχέσεις στη Νέα Δημοκρατία, βλέπετε που τις πήγαν. Έχετε δίκιο. Να έρθουμε λίγο στα ελληνοτουρκικά. Έχετε καταλάβει τι θέλει να κάνει η κυβέρνηση? Το καλό παιδί.
Και εδώ. Κάνει δύο λάθη όμως, ούτε παιδί είναι ούτε καλό. Για να μας αφήσει. Λοιπόν, η κυβέρνηση, εγώ νομίζω ο Μητσοτάκης έχει το εξής στο μυαλό του. Αντιτάχθηκα στις πρέσπες, άντε να μείνω στην ιστορία λύνοντας τα ελληνοτουρκικά. Αυτό έχει στο μυαλό του. Δεύτερον, έχει στο μυαλό του τα συμφέροντα των δυνάμεων των ολιγαρχών με τους οποίους συνδέεται. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα για αυτά τα συμφέροντα. Την ώρα που θα ξεκινούσε ο πόλεμος με την Ουκρανία, την ώρα που ανέβαιναν οι τιμές και πολλαπλασιαζόντουσαν του φυσικού αερίου, την ώρα που η Ευρωπαϊκή Ένωση αναζητούσε δρόμους απεξάρτησης από τους ρωσικούς αγωγούς, η κυβέρνηση πήγε και κατήργησε το project, το σχέδιο του EastMed. Γιατί το κατήργησε? Για δύο λόγους. Πρώτον, μας είπε γιατί δεν ήταν οικονομικά συμφέρον. Αποδεικνύεται ότι παρά ήταν συμφέρον. Σήμερα θα βγάζαμε. Δεύτερον, ότι είναι γεωπολιτικά λίγο μια πρόκληση. Στην πραγματικότητα η κυβέρνηση ανταποκρινόταν στα νέα πλοία που φτιάχνουν εφοπλιστές φοιτητές και που αφορά τη μεταφορά φυσικού αερίου. Διότι η μεταφορά με κρατικούς δημόσιους αγωγούς δεν δίνει στους φίλους τους πολιτικούς κέρδη. Και το τρίτο που έκανε εκεί, βγήκε ο κύριος Χοεκστάιν, υψηλή πέτρα, να το μεταφράσουμε, υψηλόπετρος, υψηλοπετρίτης, όχι γεροπετρίτης, υψηλοπετρίτης, και είπε στην κυβέρνηση ότι αυτό το project πρέπει να το ακυρώσετε. Αυτά μου τα πει και εμένα, όταν ανέλαβα υπουργός. Και του είπα, κάνουμε έναν κατάλογο, τι project μου προτείνεις εσύ, πώς με το δικό σου project θα πέσουν οι τιμές του φυσικού αερίου ή του πετρελαίου και τι κέρδη θα έχει η Ελλάδα οικονομικά, πολιτικά ή στρατηγικά. Μου είπε, θα στα φέρω στις Βρυξέλλες. Δεν τα φέρει ποτέ του, διότι δεν είχε κέρδη η Ελλάδα. Τώρα βρήκε τούτη εδώ την κυβέρνηση, πανέκαμψε μετά από 5 χρόνια και τσέκανε ντου και φοβήθηκε. Φοβούνται από δεξιά και αριστερά. Ντου στο Χοχστάιν φοβούνται, μην του πούνε οι Ρώσοι κάτι φοβούνται. Δεν γίνεται έτσι να υπάρχει η χώρα. Δηλαδή να μας βιάσει ο γείτονας γιατί θα μας σημώσει. Να μας βιάσει ο απέναντι γιατί τον φοβάμαι. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Η χώρα πρέπει να έχει αξιοπρέπεια και σεβασμό. Νομίζω ότι για αυτούς τους λόγους, με αυτό το σκεπτικό, κινείται ο Μητσοτάκης. Τώρα πρέπει να συζητάμε με τους Τούρκους. Ασφαλώς πρέπει να συζητάμε. Και πρέπει να είμαστε και συνεργάσιμοι μαζί τους. Ασφαλώς πρέπει να είμαστε συνεργάσιμοι. Εμένα με ρώτησαν στους Δελφούς γιατί με παραπείσανε και όσο δεν έπαιρνε όλοι μαζί. Με αρχηγό ένα δημοσιογράφο της ΕΡΤ, με ρώτησαν όταν συζητούσαμε για την Ανατολική Μεσόγειο, δηλαδή τι θέλετε όλοι δικοί σας. Και απάντησα εγώ όχι. Αφού αναγνωρίσει η Τουρκία την ελληνική και την κυπριακή ΑΟΣ, το συγκρατάτε, την ελληνική και την κυπριακή ΑΟΣ, μετά στα διεθνή ύδατα, εκτός ελληνικής και κυπριακής ΑΟΣ, διότι δεν μας ανήκει όλη η Ανατολική Μεσόγειο, και όποιος νομίζει ότι μας ανήκει να μου το πει, εμείς δεν είμαστε μονοχουφάιδες, είπα τη λέξη αυτή, ή ένα θέλημα τα φάμε όλα. Λοιπόν, με εμφανίσαν στην αρχή ότι μου φάγανε το αφού αναγνωρίσει την ελληνική και κυπριακή ΑΟΣ. Μετά μου φάγανε. Και έμεινε το μοναχοφάιδες. Έμεινε. Ναι, έμεινε το μοναχοφάιδες. Μετά μου φάγανε την κουβέντα για την Ανατολική Μεσόγειο και με εμφανίσαν ότι στο Αιγαίο. Και μετά κάποιο που παριστάνει τον μεγάλο δημοσιογράφο έγραψε ότι τα είπα για το Αιγαίο. Δηλαδή με μετακινήσαν χρονικά, με μετακινήσαν περιοχιακά. Γιατί? Για να φτιάξουν ένα άλοθη στην κυβέρνηση. Η οποία κυβέρνηση δεν συζητάει για διεθνή ύδατα έξω από ελληνική και κυπριακή ΑΟΣ στην Ανατολική Μεσόγειο. Η ελληνική κυβέρνηση συζητάει για περιοχές του Αιγαίου συνεργασία. Και δεν μας λέει ποιες είναι αυτές οι περιοχές. Διότι το Αιγαίο, αν κάνεις μια επέκταση της αιγαλίτιδας σου ζώνης, δεν λέω παντού στα 12, αλλά αν κάνεις μια επέκταση από 8 μέχρι 12, όπως, ανάλογα με το που βρίσκεται και τι, διότι δεν είναι, οι αποστάσεις δεν είναι και όλες 24 μίλια με την Τουρκία, και δώσεις όχι έναν όπως λέει ο διεθνής νόμος, αλλά δύο διεθνείς διαδρόμους από τη Δύση και ένα διεθνή διάδρομο από την Ανατολή, δεν υπάρχει περιοχή στο Αιγαίο που να είναι σε διεθνή χωρικά ύδατα. Άρα η κυβέρνηση αυτό που μας λέει έμεσα είναι ότι δεν θα επεκτείνει την αιγαλίτιδα ζώνη, δεν θα κλείσει κόλπους, δεν θα επεκτείνει την αιγαλίτιδα ζώνη και κατά συνέπεια θα μείνουν αυτά τα ζητήματα. Δεύτερον, η κυβέρνηση δεν διαμαρτύρεται για τίποτα. Βγήκε ένας νόμος στην Τουρκία πριν ένα χρόνο, το είχαμε κουβεντιάσει μου φαίνεται, που δίνει τη δυνατότητα την Τουρκία να παρεμβαίνει για έρευνα και διάσωση μέχρι το μέσο του Αιγαίου, ο οποίος νόμος είναι παράνομος με το διεθνές δίκαιο. Και η κυβέρνηση ακόμα δεν έχει μιλήσει για αυτό το ζήτημα, να τους πει τους Τούρκους να μαζευτούν. Άρα έχουμε μια
θα έλεγα ένα σύμπλεγμα ανάμεσα καλό παιδί προς τη Δύση, παρανόηση του τι συζητάμε και πότε συζητάμε και υποχωρητικότητας. Και αυτά με ανησυχούν. Να σας θυμίσω ότι έλεγε η κυβέρνηση στην αρχή της διακυβέρνησής της. Δεν έλεγε ο κύριος Δένδιας ότι τέλειωσε η εποχή των κανονιοφόρων και υπήρξε έστω και μια εφημερίδα που να βάλει τις δηλώσεις του για την ανάγκη να αγοραστούν οι γαλλικές φρεγάτες, να τις βάλει δίπλα με το τέλειος η εποχή των κανονιοφόρων. Εμένα θα με είχαν κρεμάσει το Σύνταγμα αν είχα πει τέτοια πράγματα. Μήπως ξεχάσαμε την δήλωσή του ότι και τι έγινε που μερικές ώρες κατέλαβαν οι Τούρκοι ελληνικά ένα περιορισμένο ελληνικό έδαφος. Μήπως ξεχάσαμε τις δηλώσεις της κυβέρνησης ότι παρασύρθηκε από τον άνεμο και τα κύματα τα τουρκικά ερευνητικά και συνοδευτικά πλοία στο Αιγαίο. Μήπως ξεχνάμε τη συμφωνία Λιβύης-Τουρκίας που είναι παράνομη και η οποία θα την είχαμε τελειώσει με μια απλή επέκταση κλείσιμο κόλπων και επέκταση στα 12 μίλια στην νοτιοανατολική Κρήτη όπως είχα ετοιμάσει. Όλα αυτά δείχνουν ότι η κυβέρνηση δεν αντιλαμβάνεται τις συνέπειες των πράξεών της. Εγώ δεν λέω ότι το κάνει από κακή πρόθεση. Λέω ότι το κάνει γιατί αυτή είναι η φιλοσοφία και η νοοτροπία της και γιατί δεν αντιλαμβάνεται τις επιπτώσεις. Αντιλαμβάνεται μόνο τα κέρδη κάποιων ομίλων που συνεργάζονται μαζί τους. Ανησυχητικό είναι ότι σε αυτόν τον τομέα η αξιωματική αντιπολίτευση δείχνει αδυναμία παρέμβασης. Μερικοί φίλοι μου λένε ότι έχει και αδυναμία διάθεσης. Θα δούμε. Αυτό το τελευταίο καλά κάνετε και το παρατηρείτε, γιατί έχει κάνει εντύπωση νομίζω και στην κοινή γνώμη. Θυμόμαστε άλλες εποχές που υπήρχε μια αντιπαράθεση μέσα στη Βουλή και μάλιστα εμείς οι δημοσιογράφοι συχνά την κατηγορούσαμε αναζητώντας μια ομοψυχία, η οποία όμως φαίνεται ότι έχει πάει σε ένα κλίμα, πώς να το πω τώρα, εντός εισαγωγικών συνενοχής. Δηλαδή βλέπουμε μια σιωπή για αυτά τα θέματα, δεν γίνεται κουβέντα, δεν γίνεται διάλογος, δεν υπάρχει αντιπαράθεση και προκαλεί εντύπωση. Δηλαδή, για να το πω πολύ λαϊκά, ακούω πολίτες να λένε ότι όλοι στην ίδια γραμμή είναι. Όλοι είναι στο ίδιο κόλπο των εισαγωγικών. Και επειδή η Τουρκία έχει αρχίσει και μιλά δημόσια πλέον για την εκμετάλλευση, ο κύριος Σακάρ προφανώς δεν έκανε τυχαία αυτές τις δηλώσεις. Πιστεύετε ότι πάμε σε εξελίξεις ανησυχητικές? Κοιτάξτε, η δημοκρατία, η μεγάλη σαβάντα είναι ο έλεγχος. Γιατί μέσα από τον έλεγχο μπορεί να μάθεις και μερικές αλήθειες που δεν τις μαθαίνεις διαφορετικά. Η παρούσα αντιπολίτευση δεν ελέγχει αυτή την κυβέρνηση στο θέμα της εξωτερικής πολιτικής και διότι έχει εγκλωβιστεί στην αυταπάτη της αντιπαράθεσης Δένδια-Μητσοτάκη και ότι ο Δένδιας τον στριμώνει το Μητσοτάκη και ο Δένδιας είναι το καραμαλικό στρατόπεδο με το οποίο συνεργάστηκε ο ΣΥΡΙΖΑ και άρα πρέπει να τον στηρίζουμε ή να τον ανεχόμαστε. Δηλαδή εδώ να σας πω ότι όταν ανέλαβε η νέα κυβέρνηση, το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν η διώξη διπλωματών που συνεργάστηκαν όχι πολιτικά, επαγγελματικά με μένα, με την κυβέρνηση. Και η άρνηση του ΣΥΡΙΖΑ να υποβάλει ακόμα και ερώτηση και περώτηση στη Βουλή. Μου είχε κάνει τρομερά κακή και στενόχωρη εντύπωση. Και του είχα πει: δεν πρέπει να συνεργαστεί κανένα διπλωμάτη μαζί σα. Σοβαρό διπλωμάτη, λέω αυτού οι οποίοι αναζητούν κάπου από κούμπι. Επαγγελματίας διπλωμάτης και ότι συμπεριφέρεστε με τον τρόπο που συμπεριφέρεστε. Τώρα, είναι σωστό να αξιοποιήσει, ας πούμε, τις τυχόν αντιθέσεις Δένδια Μητσοτάκη ή Αμερικάνων Ευρωπαϊκής Ένωσης? Ναι, αλλά να μην γίνεις μέρος αυτής της αντίθεσης. Δηλαδή, να αξιοποιείς τις αντιθέσεις τους και να δείχνεις τα προβλήματα της κυβέρνησης, αλλά όχι να γίνεις σε παράταξη υποστήριξης της μιας πλευράς ενάντια στην άλλη. Όχι να μην είσαι διατεθειμένος να κρίνεις τον είναι υπουργό εξωτερικών, διότι έτσι σου λένε κάποιοι καραμαλικοί κύκλοι. Αυτά δεν είναι καλά πράγματα. Διότι το πρώτο στο καθήκον είναι η υπεράσπιση των συμφερόντων της χώρας και της αλήθειας. Το να μην κάνεις έλεγχο, εγώ δεν λέω πολεμική, έλεγχο στην κυβέρνηση σε αυτά τα ζητήματα, σημαίνει να διευκολύνεις τη συσκότηση των πραγματικών γεγονότων. Κύριε Υπουργέ, επειδή πολλές φορές έχουμε κουβεντιάσει, δεν έχουμε κουβεντιάσει για το Πράττω και να κλείσουμε με το Πράττω. Αργά ή γρήγορα θα πάμε σε εκλογές. Άλλοι λένε το Μάιο, άλλοι λένε το Σεπτέμβριο. Εν πάση περιπτώσει, πλησιάζουμε σε εκλογές. Βλέπετε έδαφος συνεργασίας του Πράττω με άλλες δυνάμεις της αριστεράς? Θα το επιδιώξετε? Κοιτάξτε, εμείς έχουμε στείλει σειρά από επιστολές σε όλα τα κόμματα του προοδευτικού τόξου, ας το πούμε έτσι. Γιατί δεν αυτοπροσδιορίζονται όλοι οι αριστεροί, οι σοσιαλιστές και δεν θέλω να δικήσω κάποιον. Το ΚΚΕ καλά δεν μας απαντάει έτσι κι αλλιώς.
Ο ΣΥΡΙΖΑ θεωρεί ότι δεν έχει κανένα λόγο να απαντάει σε μικρές οργανώσεις, οι οποίες όμως έχουν πλούτο σκέψεων. Αν δείτε, ακόμα και αυτή την εβδομάδα για τα επιστημιστικά, ήταν επιφανή στελέχη του ΠΡΑΤΟ, όπως είναι ο Γιάννης ο Καραγιάννης, που είναι εξαιρετικός αγροτολόγος, που με άρθρα του δημόσια, προχθές είχε στα νέα ένα κείμενό του, θέτουμε τη σημασία του επιστημιστικού, τη σχέση του πολέμου στην Ουκρανία με το επιστημιστικό, τι μέτρα πρέπει να λάβουμε, πώς να αποφύγουμε την παραπέρα καταστροφή της κτηνοτροφίας και ούτω καθεξής. Δεν πήραμε απαντήσεις. Εμείς μάλιστα τους καλούσαμε για ένα διάστημα, γιατί δεν κάνουμε τώρα ανοιχτές συζητήσεις, δημόσιες. Εκείνοι θεωρούσαν ότι θα πάθουν ζημιά, δηλαδή ότι για την εξωτερική πολιτική δεν με καλούν. Εδώ άμα δείτε, οι μόνες εφημερίδες που δεν έχουν πάρει ποτέ τους συνέντευξη από μένα, ακόμα και όταν ήμουν υπουργός, είναι η Αυγή, η Εποχή, το Κόκκινο, το FGR κλπ. Δηλαδή έχουν ακροδεξιούς, έχουν σκληρούς δεξιούς της Νέας Δημοκρατίας που συνεντευξιάζουν, κάνουν δηλώσεις, άρθρα στον τύπο τους. Εμάς δεν θέλουν, έχουν στο μυαλό τους ότι νομίζουν ότι με την αριστερή λογοκρισία εξαφανίζονται οι άνθρωποι και οι ιδέες. Λάθος κάνουμε. Γιατί όσο δεν έχουν ιδέες σε ζητήματα όπως είναι η αγροτική, η οικονομία, σε βάθος η ακρίβεια, η αμυντική και εξωτερική πολιτική, οι ιδέες του ΠΡΑΤΟ θα βρίσκουν χώρο για να προωθούνται. Θετικές σχέσεις και απαντήσεις είχαμε τότε από την κίνηση του Παύλου του Γερουλάνου στο Δήμο Αθηναίων και επίσης από πολλούς πράσινους, και έχουμε και μπροστά μας μια συζήτηση να κάνουμε τους πράσινους όσον αφορά το ενεργειακό. Ξέρετε ότι κάναμε μια, θα έλεγα, η πιο καλή πρόταση για τη λύση του ενεργειακού στην Ελλάδα είναι προέρχεται από το ΠΡΑΤΟ. Είμαι πολύ περήφανος για τους συντρόφους μας που δουλεύουν σε αυτό το τομέα και τους προτείναμε, όπως θα τους προτείνουμε και για την ακρίβεια, να φτιαχτεί ένα φόρουμ διαλόγου όπου να υπάρξει μια επεξεργασία κοινή δημοκρατική ή να προσπαθήσουμε λύσεων πάνω σε μεγάλα προβλήματα του λαού μας και της πατρίδας, ώστε να είναι πιο όρημη η επόμενη μέρα. Γιατί όπως σας λέω, εγώ ας υποθέσουμε, δεν ξέρω, δεν λέω ότι θα γίνει, αλλά λέω ας υποθέσουμε με το καλό να κερδίζει ο ΣΥΡΙΖΑ τις εκλογές. Και μετά τι θα κάνει? Χωρίς λαϊκό κίνημα, χωρίς δημάρχους, χωρίς συνδικάτα, λέει, χωρίς κοινωνική άρθρωση και θεσμική έκφραση των ψήφων που παίρνει, πώς θα παλέψει? Δεν θα μπορέσει να κάνει μεγάλες αλλαγές. Και το τελευταίο, βλέπω ότι οι πάντες αποφεύγουν να ονοματίσουν τον κοινωνικό εχθρό της χώρας. Δηλαδή, τα βάζουν όλοι με το Μητσοτάκη, αλλά ο Μητσοτάκης είναι κομμάτι ενός συστήματος ολιγαρχικού στη χώρα, το οποίο ολιγαρχικό σύστημα προτιμάει να βουλιάξει η χώρα παρά να του κόψουμε τα προνόμια του. Πρέπει να συσπυρώσουμε δυνάμεις που να θεωρούν την επιβίωση και την ανάπτυξη της χώρας πιο σημαντική από τα προνόμια και να τα κόψει τα προνόμια και τα ποδάρια αν χρειάζεται των ολιγαρχών. Στην Ελλάδα βλέπετε μπορεί να τσακωθούμε για τους ολιγάρχες της Ρωσίας και της Ουκρανίας, αλλά για τους δικούς μας δεν λέμε κουβέντα. Στην Ελλάδα μπορεί να τσακωθούμε και να αποδείξουμε ότι πίσω από τον Τσελένη ή πίσω από τον Πούτιν υπάρχουν και άλλες δυνάμεις με λεφτά και business κλπ. Στην Ελλάδα αυτούς δεν τους κατανομάζουμε. Οι μεν ΣΥΡΙΖΕΙ τους λένε elite, μπορεί να μας πούνε, γιατί μπορεί να είναι και θεατρική elite, μπορεί να είναι και δημοσιογραφική elite. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν κακοί άνθρωποι ή άχρηστοι σε αυτούς τους τομείς, υπάρχουν και καταπληκτικοί βέβαια, αλλά άλλο, ολιγαρχία είναι 10 οικογένειες και τα στηρίγματά της. Αλλά ξεκινάς από τα στηρίγματα για να αφήνεις απ' έξω τους ολιγάρχες, είναι μια ιστορία. Και το ΚΚΕ μιλάει συνεχώς για μονοπόλια, χωρίς να μας ονοματίζει αυτά τα μονοπόλια. Λέει κάποιος να μας πει, ρε παιδιά, εδώ στην Ελλάδα έχουμε και ένα κοινωνικό πρόβλημα. Ότι κάποιες ομάδες εμποδίζουν να μπει νέο αίμα στη διεύθυνση αυτής της χώρας, με σχέδιο, με πρόγραμμα, με νέες ιδέες, που να μπορέσει να εμπλουτιστεί. Μένουμε με τους ίδιους ανθρώπους, γενιές παραγενιές, και στην πολιτική και στην οικονομία και στην ολιγαρχία, οι οποίοι το μόνο που κάνουν είναι να κλείνουν τα συστήματά τους, να αποκλείουν κάθε ελπιδοφόρο νέο άνθρωπο που θα μπορούσε να είναι ακόμα και ο νέος Βενιζέλος για τη χώρα, ή ξέρω εγώ, ο νέος Χαρίλας θα το πω, ή ο νέος Κύρκος για κάποιους άλλους, και κλείνουν στον καβούκι τους και όλοι οι άλλοι είναι ή θα προσαρμοστούν και θα τους στηρίζουν, ή θα είναι εχθροί και θα τους λογοκρίνουμε, θα τους αποκλείουμε, θα τους διώχνουμε από τις δουλειές κλπ.
Εδώ ο ρόλος της αριστεράς δεν είναι να ανέχεται αυτό το σύστημα χτυπώντας μόνο το Μητσοτάκη και με καθυστέρηση. Να χτυπηθεί ο Μητσοτάκης από την αριστερά, από την προοδευτική γέννηση. Αλλά έλα να κάνουμε, δηλαδή χτυπάνε το Μητσοτάκη και απαιτούν όλοι μαζί να τους ψηφίσουμε επειδή τον χτυπάνε. Έλα όμως να φτιάξουμε ένα μέτωπο αλλαγής της χώρας, αυτού του όρου που χρησιμοποιεί ο Μάρξ από το 1850 και χρησιμοποιεί και το πράγμα της αναγέννησης. Είναι καταπληκτικός όρος, πολύ όμορφος όρος. Η αναγέννηση της χώρας, η οποία πορεύεται προς την παρακμή από τα δημογραφικά της μέχρι τα ζητήματα που συζητήσαμε εξωτερικής και αμυντικής πολιτικής. Άρα το Πράτο ελπίζει ότι θα συνέλθουν κάποιες δυνάμεις, είναι σε διάλογο με κάποιες μικρότερες δυνάμεις και το ίδιο δεν είναι καμιά μεγάλη τεράστια δύναμη, δεν έχουμε και οικονομικά καν, και να ανταποκριθούμε στις ανάγκες της χώρας. Και νομίζω ότι μπορέσαμε σε αποφασιστική σκαμπή προβλήματα της χώρας, όπως παραδείγματος για την ΑΟΣ, όπως για τα ενεργειακά και τις αναμογεννήτριες, όπως αυτά που συζητήσαμε σήμερα, να διατυπώσουμε μια διαφορετική άποψη, πιο δημιουργική για το μέλλον της χώρας και πιο ελκυστική στους ανθρώπους που δεν σκέφτονται μόνο πώς θα τα βρουν με την προηγούμενη ή με την επόμενη εξουσία, αλλά πώς θα μπορέσουν να υπηρετήσουμε όλοι μαζί το λαό και την πατρίδα. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Πάντα τα λέμε δυο. Να είστε καλά. Γεια χαρά. Γεια σας.